Τόμας με τον Τζάκσον, ο Κουσμίνσκας θέλει screen. Έρχεται ο Χέντριξ, ο Λιθουανός πάει μόνος του και θα καρφώσει πάρα. Το σου του Τζάκσον δεν βρήκε στόχο. Ο Δίας όμως έκλεψε την προσπάθεια διασμού της Τσέσκα. Αλλά δεν μπορεί να χτυπήσει το transition. Κουσμίνσκας. Χέντριξ. Φοβερή πάσα πίσω από την πλάτη και τελείωμα με και γρήγορα ώστε να τον αντικαταστήσει. Ήρθε ο Αμερικανός, ο Μάρκους Νέλσον, γνωστός από την περσινή του θητεία στο Παναθηναϊκό. Νέλσον που ήρθε το γαλλικό σύλλογο της Μονακό. Ποιος το δούμε στη συνέχεια. Κάνει τον τεμπούτ και αυτός φέτος στην Ευρωλίγκα. Κουσμίνσκας, πολύ δύναμη, 8. Ο Βαρνάντο δυσκολεύεται. Ξαναπήρε την μπάλα, πέσει καλή άμυνα ο Χέντριξ. Μαζεύει ο Σουάρεθ, ο Κουσμίνσκας, παίρνει φάουλ από το Λόγκαν.